Έλα, σκότωσε την. Σκότωσε την. Νόμιζα να τη σκοτώσουμε. Πάρ' την. Πάρ' αυτόν τότε. Γεια σας παιδιά. Ντάκ εδώ. Και σήμερα είμαι με το φίλο μου. Αυτόν εδώ πέρα. Τον Αρχίδα. Πες γεια Αχιλλέα. Γεια. Και παίζω καγίτσα. Και παίζω πρώτη φορά. Να σε ρωτήσω. Έχω ένα άτομο εδώ πέρα που είναι μια βλακεία. Τι κάνει αυτό? Δεν έχω ιδέα. Πέτα το κάτω. Φαίνεται πρέπει να το δώσω κάπου ρε εσύ. Τι κάνω? Πολλά λίγα, αλλά μπορώ να το πάρω. Είδες τι έγινε? Το πήρα. Τι κάνω? Τι κάνω? Ρε πέτα με κάπου, θα πεθάνω βλάκα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έπαιρα, το πήρα εγώ το kill, μη φοβάσαι. Ρε ηλίθιε. Σκάσε, δεν ξέρω, πρώτη φορά παίζω. Έλα βρε βλαμμένε, άχστε. Πάντα που φας. Και μετά παίρνω εγώ το kill επειδή είμαι πολύ άνθρωπος. Μπράβο Αχιλλέα. Καλή δουλειά. Φίλε, δεν ξέρω τι κάνω επιθέσεις, βοήθα λίγο. Ας πούμε τώρα τι κάνει. Είσαι μαζί μου. Αυτό ήταν ωραίο. Θα σε πετάω μέσα στο τάρετ από εδώ και πέρα, φίλε μου. Και εμένα όμως. Φίλε μου, τώρα απλά την πούτσιξες. Θα σε σκοτώσω τώρα. Δεν θα σπάσει το τάρετ. Ξέρεις γιατί? Γιατί έχω πάρει το φίλο μου. Και δεν θα το πάθεις, δεν θα πάθεις, μην τολμήσεις. Φίλε, τώρα τελείωσες. Μπορώ να σε πάρω και να σε πετάξω όποτε θέλω. Τι νομίζεις? Πέτα με. Τι νομίζεις? Όχι, δεν θα σε πετάξω. Έλα εδώ, δεν το πάρεις το εκεί. Αχιλλέα. Ναι. Παιδιά, χειροκροτήσω τον Αχιλλέα, το χειρότερο support της ιστορίας. Μπάσταρδος. Έλα Αχιλλέα, μην υποχωρείς. Είμαστε παλικάρια Αχιλλέα, δεν υποχωρούμε. Και γι' αυτό θα πεθάνουμε Αχιλλέα, αλλά δεν πειράζει. Εγώ τον πάρω αυτόν. Και τι έχει το slime. Αχιλλέα. Ναι. Αχιλλέα, αδερφέ μου, κρατήσου, έρχομαι. Αχιλλέα, έλα εδώ. Δεν θα τον έχεις. Είναι δικός μου. Είναι μόνο δικός μου. Τρελό. Αχιλλέα, Αχιλλέα, Αχιλλέα. Αχιλλέα, ζήσε. Δεν ξέρω τι να κάνω, Αχιλλέα. Πλάς. Ακέ, πρακτικά ο Μπλεσσάκ έχει πολύ λίγο live. Και θα το γυρίσω. Θα το πάρω το Μπλεσσάκ. Και δεν θα πεθάνω. Και όχι, θα σε πάρει και σε εσένα. Μπράβο, Αχιλλέα! Μπράβο, Αχιλλέα, αγόρι μου! Μπράβο, Μπλεσσάκα μου! Σ' αγαπάω, Τσούκο μου! Μπράβο, Αχιλλέα! Παιδιά, χειροκροτήστε την Αχιλλέα, το καλύτερο support της ιστορίας. Ξεχάσατε τι έλεγα πριν. Ο Τσούκος μου είναι πολύ καλός. Πάρε με και πέτα με για να σου κάνω lantern. Σε πήρα. Εκεί πέτα με, μακριά. Έλα, κάνε μου lantern! Αχιλλέα, Τσούκο μου, σ' αγαπάω. Πάρε το αντικουράδο μου και μην μιλάτε. Βασικά να γυρίσουμε. Βασικά, έλος. Αχιλλέα, πρέπει να σε βοηθήσουν ρε αγόρι μου. Πώς την πήρα? Ναι, ιδιαίτερα μαζεύει τα ακούντια της. Μπράβο μας Αχιλλέα. Μπράβο Λέων. Εσείς παιδιά δείτε, είμαστε τόσο αγαπημένοι με τον Αχιλλέα που έχει σχηματιστεί μια γραμμή στις ψυχές μας. Τη βλέπετε όλοι, Αχιλλέα, σ' αγαπάω. Τι κάνεις, πάρ' το πάρω. Περίμενε. Αχιλλέα, αγόρι μου, δεν με νοιάζουν οι άλλοι. Ζήσε. Μπράβο Αχιλλέα. Όχι! Ας τον Αχιλλέα μου ήσυχο. Έφυγες. Αχιλλέα, σ' αγαπάω για να σ' αφήσω να πεθάσεις. Πάμε Αχιλλέα, πρόσεχε. Έλα! Πάλι στο πήρες τρεκουράδα. Πάλι! Τι sorry λέω! Σε παίρνω, σε πετάω Αχιλλέα. Πάλι στο πήρες. Ρε, επειδή δεν το κάνεις. Sorry Λέων. Πάλι sorry λέω λέει. Δεν θα ρε. Δεν με δουλεύεις ρε. Θα σε πάτε σε ευνοχήσω ρε κουράδα. Δεν μου βγει από εδώ πέρα. Σε αυτό το game είμαστε και ήδη στενοχωρημένοι. Έτσι θα γεμίσω ένα τρύπες στο άλλο. Αχιλλέα, σ' αγαπάω αγόρι μου. Έλα, κλείσε το Αχιλλέα. Έλα Αχιλλέα. Έλα. Άντε γεια. Έλα Αχιλλέα, έλα στα χόρτα Αχιλλέα. Αχιλλέα, έλα κάμψε κάτι. Έλα. Μπράβο Αχιλλέα. Μπράβο, Έλα λίγο μπροστά μου, έλα μπροστά μου. Περίμενε, όχι μες στα χόρτα. Έλα έξω.
Περίμενε. Τελειώνω, έρχεται. Και εγώ με τον αδερφό μου κάνουμε εδώ πέρα backdoor. Και θα τελειώσουμε το game, αφήνω και μια φορά εδώ πέρα για να βλέπουμε άμα θα έρθουνε. Και ναι. Αυτό ήταν, παιδιά. Άμα είστε αδερφές ψυχές, εύκολο είναι. Είμαστε οι εξπέκηδες. Και αυτό το βίντεο, ελπίζουμε να σας αρέσει. Κάντε subscribe και τα σχετικά. Bye!